και ολοκληρώνει με πληροφορίες για την εικόνα της Παναγίας της Τριχερούσας. Σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Αρχείου Τσακωνιάς, κυρίες και κύριοι, ας καλέσουμε νοερά με τις σκέψεις μας στο βήμα τον ίδιο τον συγγραφέα, τον μακαριστό Τσάκωνα ιερέα Ηλία Ψαρολόγο, για να κλείσει την εκδήλωση. Πιστεύω ότι με την ταπεινότητα που τον διέκρινε θα μας έλεγε: γράφοντας τούτες τις αράδες ειλικρινά, δεν διεκδικώ επιστημονικές δάφνες. Το μόνο που θέλω είναι να ευαισθητοποιήσω, να πείσω και να διευκολύνω κυρίως τη νέα γενιά που δεν διαθέτει βιωματικά ακούσματα να επιδιώκει να επικοινωνεί με την πανάρχια ηλιοπρεπαλιά μας. Διότι αυτό το μεγαλείο, αυτό το θαυμάσιο, αυτό το ανεπανάληπτο έχει η τσακώνικη διάλεκτος. Μέσα σε διάστημα 30 και πλέον αιώνων να μιλιέται και να ακούγεται η ίδια γλώσσα και να εκφράζονται σχεδόν τα ίδια συναισθήματα, να συνδέονται οι ψυχές και οι καρδιές να χτυπούν με τον ίδιο παλμό. Αυτά γράφει ο συγγραφέας στο βιβλίο της μάνας μας στο δάκρυ. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να κάνω μια ευχή. Το σπουδαίο έργο του μακαριστού Παπαηλία μακάρι να εμπνεύσει την νεολαία μας και να βρει άξιους συνεχιστές, έτσι ώστε η κάθε γενιά από εδώ και πέρα να κάνει το χρέος της απέναντι στην ιστορία και το λαϊκό μας πολιτισμό. Τα τελευταία χρόνια ευτυχώς δίνονται εργασίες για τη διάλεκτο από τα ελληνικά πανεπιστήμια. Εκτός από φοιτητές και φοιτήτριες υπάρχουν και εκπαιδευτικοί και μάλιστα μη τσάκονες που με έχουν προσεγγίσει για βοήθεια σε σχετικές με τη διάλεκτο εργασίες τους. Όπως μου λένε, είχαν μεγάλη και συνάμα ουσιαστική βοήθεια από την ψηφιακή βιβλιοθήκη του Αρχείου Τσακωνιάς. Καλό θα είναι να βγει και το παρόν βιβλίο ψηφιακά, ώστε να έχουν πρόσβαση όλο και περισσότεροι ερευνητές. Κλείνοντας, θα μου επιτρέψετε να σας διηγηθώ ένα πολύ σύντομο περιστατικό, εξαιρετικά επίκαιρο με τη σημερινή εκδήλωση. Ένα καλοκαίρι, στα μέσα περίπου της δεκαετίας του 1980, ο αείμνηστος πραστιώτης γιατρός Γεώργιος Μερίκας, ακαδημαϊκός και καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών, φιλοξενούσε στον Αγιαντρέα το σπουδαίο ποιητή Νικηφόρο Βρετάκη. Ένα βράδυ κάθονταν στην πλατεία. Κάποια στιγμή με κάλεσαν στην παρέα τους. Πλησίασα με δέος. Τότε ο λάκωνας ποιητής, μεταξύ άλλων, μου είπε: «Νεαρέ μου, άκουσα ότι ασχολείσαι με την τοπική ιστορία και παράδοση που εδώ στην Τσακωνιά, δόξα τω Θεώ, είναι πλούσια. Αυτό είναι πολύ ελπιδοφόρο. Θα πρέπει όμως, ως νέα γενιά, να διαφυλάξετε ως κόριο οφθαλμού τη διάλεκτο και γενικά να επιδιώκετε τη γεφύρωση της απόστασης που σας χωρίζει από το λαϊκό σας πολιτισμό, μιας απόστασης που αν μεγαλώσει πολύ, κινδυνεύετε να αποκοπείτε από τις ρίζες σας και να χάσετε την ταυτότητά σας. Και τότε είναι σίγουρο πως θα σας πάρει εύκολα ο αγέρας». Ομολογώ πως τότε, λόγω και του νεαρού της ηλικίας, δεν έδωσα και τόση σημασία σε εκείνα τα σοφά λόγια. Σήμερα όμως, και μετά την πολύχρονη ενασχόλησή μου με τον τσακώνικο πολιτισμό, πιστεύω ακράγαντα ότι όσο τούτος ο τόπος γεννάει ανθρώπους σαν τον μακαριστό Παπαηλία Ψαρολόγο, δεν πρόκειται ποτέ να μας πάρει ο αγέρας. Ας έχουμε όλη την ευχή του, αλλά και την ευλογία της Παναγίας που τόσο αγάπησε και πίστεψε. Μη μου χαριστού πρεσού που με νιάκατε, να έτε κάτω.